Καλησπέρα σε αυτή τη μεγάλη παρέα. Αυτά τα 10 λεπτά, αυτά που θα σας πω, μπαίνουν κάτω από τη στέγη, όπως ακριβώς υπόθηκε, ενός ερωτήματος, και το ερώτημα είναι πότε τελειώνει το έργο. Θα διαβάσω το κείμενο. Δεν το συνηθίζω τελευταία, ξανοίγομαι μιλώντας χωρίς κείμενο, αλλά ξέρετε, όσο πιο κοντινός είναι αυτός στον οποίο αναφέρεσαι, τόσο πιο δύσκολο και πιο αυστηρός γίνεσαι με τον εαυτό σου. Και προτιμώ αυτό, λοιπόν. Ένα ωραίο πρωινό του καλοκαιριού, πλέοντας τη θάλασσα, συζητούσαμε με τον Ανδρέα Κούρκουλα για την αγωνιώδη φροντίδα συναδέλφων καλλιτεχνών ή αρχιτεκτόνων να διασφαλίσουν, όσο ακόμα είναι εν ζωή, την τεκμηρίωση και τη διάδοση του έργου τους. Ο Ανδρέας, με τη γνωστή σταθερότητα και το βάθος της φωνής του, στράφηκε προς τα μένα και είπε περίπου αυτό, έτσι όπως το θυμάμαι. «Δεν έχω την παραμικρή φιλοδοξία να διαιωνιστεί το έργο μας σε επόμενο χρόνο. Ό,τι κάναμε, κάναμε. Το κάθε τι από αυτά που κάναμε, το χαρήκαμε στο χρόνο του. Και ως εδώ και τίποτα παραπάνω». Πρόσφατο αυτό. Ξαφνιάστηκα είναι η αλήθεια, και το ξάφνιασμα είναι η καλύτερη οδός να τυπωθεί κάτι στην αδύναμη μνήμη. Γιατί ξαφνιάστηκα? Γιατί πάντα θεωρούσα αυτονόητο ότι το μέλημα του καλλιτέχνη είναι να χτίζει ένα έργο με διάρκεια για να κρατήσει ενεργό και πέρα από τον ορίζοντα της υπάρξεώς του. Άλλωστε, στη διαχρονία του έργου δεν βασίζεται η ουσιοκρατική θεμελίωση της ίδιας της αρχιτεκτονικής ως μνημείο μέσα στο κυρίαρχο αφήγημα του δυτικού πολιτισμού. Με τη σκιά του μέντορά τους πάνω από τα κεφάλια τους, του αρχιτέκτονα ποιητή, ας πούμε, Άλντο Ρώση, η αρχιτεκτονική που υπηρέτησαν οι Κοκκίνου και Κούρκουλας, αυτό ευαγγελίζεται. Την υπηρέτηση ενός προγράμματος αρχιτεκτονικής, όπου το έργο αντυχεί ένα βάθος απότατου παρελθόντος και το προβάλλει στο μέλλον σαν σκιά, εκείνο που είναι άπιαστο και δια της απουσίας του συγκροτεί την κοινότητα και μας κάνει παρέα. Όλη η συζήτηση περί τυπολογίας, ακούστηκαν πράγματα, που ενέπνευσε την νεότητά μας, ήταν βυθισμένη σε ένα πλατωνικό φαντασιακό, και τι παράξενο. Αυτή η πλατωνική εξειδανίκευση της μνήμης, με τους όρους του νεορασιοναλισμού τότε, το 80 και πιο πριν, ήθελε να μιλά εν ονόματι κάποιου είδους κοινωνικής και πολιτικής χειραφέτησης. Αλλά αυτό που παραμένει σαν μια σταθερά προσυζήτηση ακόμα και σήμερα είναι το ενιγματικό γεγονός ότι οι αρχιτεκτονικοί τύποι υπερβαίνουν τα ενδεχόμενα της εφήμερης ζωής, της ζωής των μορφών και των σωμάτων μέσα στην πόλη. Οι τύποι νοηματοδοτούν συνεχώς και εκ νέου την ύπαρξη αυτών των σκιών που είμαστε εμείς οι ζωντανοί και ελισσόμαστε ανάμεσα στις ανθεκτικές ύλες των κτηρίων. Γιατί λοιπόν ένας υπηρέτης της διαχρονικής αρχιτεκτονικής εν μέσω θαλασσινής αιθρίας, όπως ήμασταν εκεί, να υπερασπίζεται την προσωρινότητα του έργου του και να δηλώνει ότι αδιαφορεί για την ιστεροφημία του? Χωρίς να ενδίδω στη βιβλική ιδέα της ματαιότητας της ενδόκοσμης ύπαρξης, θα ήθελα εδώ να σκεφτώ μαζί σας αυτή την κριτική στην ιστεροφημία διαμέσου του έργου. Και θα προστρέξω στη Χάνα Άρεντ, γνωστή πολιτική φιλόσοφο, που έκανε αυτή τη διάκριση τη δεκαετία του 50 μεταξύ του μόχθου, labor, του υλικού έργου, work, και της δημόσιας δράσης, action, του κοινωνικού υποκειμένου. Αυτή την τριπλέτα του μόχθου, του έργου και της δράσης, η Άρεντ την τοποθετούσε σε μια αξιολογική σειρά. Το υλικό έργο είναι πιο σημαντικό από το μόχθο, αλλά η δράση του υποκειμένου στη δημόσια σφαίρα είναι το σημαντικότερο όλων. Η Άρεντ έτρεφε μια σταθερή προσήλωση στο αφήγημα της αρχαιοελληνικής δημοκρατίας και του έδινε μια νέα ριζοσπαστική και χειραφετική χρειά, κρίνοντας ταυτόχρονα την αστική κοινωνία της εποχής. Και αυτό το γεγονός ενέπνεε την πεποίθησή της για την ανωτερότητα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, της δράσης στη δημόσια σφαίρα επί του υλικού έργου. Αν λοιπόν η κοινωνική δράση υπερβαίνει την αξία του υλικού έργου,
μπορούμε να ξαναδούμε με μια ματιά το έργο από τη μία και τη δράση από την άλλη του καλλιτεχνικού ζεύγους Κοκκίνου Κούρκουλα. Δεν θα σας ξαφνιάζει ασφαλώς η πεποίθησή μου ότι το Μουσείο Μπενάκη είναι το εμβληματικό τους έργο, υπόθηκε και νωρίτερα από φίλους. Γιατί όμως είναι εμβληματικό? Σίγουρα συμβάλλει σε αυτό η λιτή και ισχυρή του μορφή, η καθηλωτική του παρουσία στον αμετροϊπή αστικό χώρο, σίγουρα η εκδίπλωση του εσωτερικού χώρου με το έθριο και τη χορογραφική αφήγηση της ράμπας, καθώς διοδεύει καθ' ύψος προς τα έγκατα του κτηρίου και μετατρέπει σε μυστηριακή τελετουργία τη συμμετοχή του επισκέπτη στα εκθεσιακά συμβάντα. Ωστόσο, αυτό το έργο δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα κάποιων σχεδιαστικών επιλογών, όπως η ράμπα, η επικάλυψη των όψεων με το κόκκινο, αυτό το πέρσικο χαλί που χάιδευε ο Νικόλας, ή οι ξύλινες περσίδες. Σας προτρέπω να κατανοήσουμε το έργο αυτό σαν το προϊόν μιας κοινωνικής δράσης αφύπνισης στην εποχή του, σκεφτείτε τι, και συγκερασμού, όπου όλοι οι συντελεστές, οι εργοδότες και οι αρχιτέκτονες αναλαμβάνουν να απογειώσουν ένα υπάρχον αστικό κατάλοιπο, μια προϋπάρχουσα τυπολογία και να εμψυχώσουν μια συνωμοσία των συντελεστών στη δημόσια σφαίρα. Αυτή η συνωμοσία παράγει πέρα από το έργο ένα πολιτισμικό συμβάν. Υπό αυτή την έννοια, περισσότερο από έργο, το project Μπενάκη μπορεί να εκλειφθεί και να κριθεί σαν μια δράση όλων των συντελεστών στη δημόσια σφαίρα. Γεια σου Ειρήνη, χαίρε άγγελε. Και έτσι υποστηρίζω τη μειονεξία ενός κατά τα άλλα υπέροχου έργου ως υλικού σχηματισμού μπροστά στη σημασία του ως δημόσιο συμβάν και αγαθό. Και στέκομαι στο λαμπερό αυτό παράδειγμα του Μουσείου Μπενάκη για να το αντιδιαστήλω με παραδείγματα αρχιτεκτονικής ιδιωτικών έργων, όπου αντί για την κοινή δράση προς το δημόσιο συμφέρον γίνεται μια ανηλεής αναμέτρηση για την ιδιοποίηση του έργου από τη μεριά των εργοδοτών από τη μία, πολύ συχνά εις βάρος των προθέσεων της αρχιτεκτονικής των σχεδιαστών. Πρόκειται για δύσκολες συγκρούσεις κυριαρχίας που φτάνουν να προσβάλλουν το ανθρώπινο σώμα και την υγεία του, όπως κάποτε είχε πει η Μαρία, τοποθετούμενη πάντα με υπέρμετρο σθένος στο επίκεντρο αυτών των ηταμών αναμετρήσεων μεταξύ του ιδιώτη και του δημιουργού. Η δημόσια δράση των δυο τους, εκτός από το υλικό έργο τους, ήταν και δράση στην κοινή την καθημερινή ζωή. Είναι η σκηνή που μου ήρθε από τις ομιλίες για την παρουσία τους με τη μοτοσυκλέτα στο κέντρο της πόλης. Διαμόρφωσαν ένα στυλ που ήταν ελκυστικό, παραδειγματικό και ταυτόχρονα δημιουργούσε αμηχανία με το θάμβος της παρουσίας τους. Θα σταθώ στην έννοια του στυλ και θα σας φέρω στο νου τη φιγούρα της Μαρίας. Το στυλ είναι μια υποβαθμισμένη έννοια στα σύγχρονα πρωτόκολλα της αρχιτεκτονικής που προέρχεται από τη λέξη, ξέρουμε, κολόνα, στήλος και είναι η επιτομή αυτού που χαρακτήριζε τις αρχιτεκτονικές κατηγορίες του κλασικισμού και την παρουσία των κτηρίων στη δημόσια σφαίρα. Το στυλ είναι αυτό που κάνει την αρχιτεκτονική να μην είναι μια μορφή που την βλέπουμε σε απόσταση, αλλά να είναι δραστική, να επιδρά, να έχει σώμα, όπως ο στήλος, και να συγκροτεί τον κοινωνικό χώρο, δίνοντάς στη ζωή χάρη και ρυθμό. Από αυτή την άποψη η Μαρία, για να μείνουμε σε αυτήν, ήταν η ίδια ένα έργο γεμάτο με τη δύναμη και τη χάρη του στυλ. Θέλω να τελειώσω με μια πολύ ισχυρή, όσο και controversial, αμφιλεγόμενη μεταφορά για την αρχιτεκτονική που χρησιμοποίησε η Μαρία Κοκκίνου όταν για τελευταία ίσως φορά σε τούτη εδώ την αίθουσα παρουσίαζε τη δουλειά της λίγο πριν από την πανδημία και όσα ακολούθησαν. Η μεταφορά που έκανε ήταν για τον μπετόν σαν το ζυμάρι που πλάθεται. Με αυτή την ιδέα μας μετέφερε από τον ανόργανο κόσμο των οικοδομικών υλικών στον οργανικό κόσμο της κουζίνας. Από το σκληρό σώμα μιας κολόνας στο μαλακό σώμα της σάρκας. Από το ανανθρώπινο υλικό στο μεταβολισμό του φαγώσιμου είδους. Συζήτησε τη χρήση του μπετόν στην αρχιτεκτονική τους και αποτίμησε τη χρήση του σαν οικουμενικού δομικού υλικό σε μια εποχή που είχε ξεκινήσει πριν λίγα χρόνια αυτή η δίκαιη κριτική προς τον μπετόν σαν ένα βρώμικο υλικό με πολύ βαρύ περιβαλλοντικό ίχνος. Η Μαρία διάλεξε να υπερασπιστεί τον μπετόν μέσα σε αυτή τη συγκυρία,
και βεβαίως την αγάπη που του έδειξε στο έργο τους, χωρίς να αναμετράται με την οικολογία, χωρίς να στέκει απέναντι δηλαδή. Ανταυτού όμως διάλεξε, κατά τη γνώμη μου, να αναμετρηθεί με την πατριαρχική πρόσληψη αυτού του σκληρού υλικού μέσα στην ιστορία του μοντερνισμού, ως κατεξοχήν υλικού που συμβολίζει την ισχύ και την αρενοπότητα. Το έκλεψε τον μπετόν από τα χέρια των ανδρών και εξήγησε με τη μεταφορά του ζυμαριού τις δυνατότητές του μέσα στη διαδικασία του σχεδιασμού και της κατασκευής. Το μπετόν ζυμάρι, λοιπόν, είναι μια ιδέα που εισήγαγε η Μαρία με, κατά τη γνώμη μου, βαρύνων θεωρητικό ενδιαφέρον, ανοιχτό δηλαδή προς συζήτηση, προσπαθώντας άρρητα να γκρεμίσει την πάγια πατριαρχική πρόσληψη της αρχιτεκτονικής, βασισμένη στην κυριαρχία και τη δύναμη, και να αποκαταστήσει έτσι πάλι αρρήτως, με αυτό το μου που υπόθηκε, τη συμβολή των γυναικών στην αρχιτεκτονική, συμβολή που επισκιάζεται από τη θορυβώδη κυριαρχική αρενοπότητα. Το άφησε να νοηθεί χωρίς να το πει, όπως έκανε πάντα, όπως όταν με την αρχιτεκτονική της δημιουργούσε το κενό, σχεδιάζοντας το πλήρες, όπως όταν έδινε το σώμα της και μιλούσε για να είναι δρώσα παρουσία στη δημόσια σφαίρα. Το έκανε όπως όταν έπλαθε το ζυμάρι της για να μοιράσει την ευδαιμονία του άρτου και του ίνου στους εφόρους ζωής τυχερούς συνδετημόνες της. Αυτή είναι η αρχιτεκτονική της φροντίδας. Σκέφτομαι εδώ με όση ένταση μπορώ τη Μαρία Κοκκίνου και δεν έχω παρά να πω ότι ναι μεν το έργο παραμένει στη ζωή και πέραν της φυσικής παρουσίας της δημιουργού, καθώς αναμετριέται με την περατότητα του βιολογικού χρόνου, αλλά αυτό που δικαιώνει τη μετέωρη ανθρώπινη ύπαρξη είναι οι πράξεις της στη δημόσια ζωή. Και το θάμβος της δράσης στη δημόσια ζωή δεν κρατά πιο πολύ από όσο κρατάει η πνοή που αναπνέει το σώμα μας όσο ζει.